Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Απόψε είναι 5η 12 Ιανουαρίου του 2023. Δεν έχουμε καλά νέα, ιδιαίτερα σε σχέση με τον πόλεμο στην Ουκρανία. Τα σύννεφα μετά από σχεδόν 11 μήνες πολέμου, αντί να αραιώνουν, πυκνώνουν πάνω από την Ουκρανία. Και θα σας εξηγήσω αμέσως γιατί, ανοίγοντας το πρώτο θέμα. Το πρώτο θέμα έχει να κάνει με την απόφαση της Δύσης να χορηγήσει τεθωρακισμένα οχήματα μάχης και άρματα μάχης στην Ουκρανία και μάλιστα σε έναν αρκετά ικανοποιητικό βαθμό. Με βάση τον Υπουργό Άμυνας της Ουκρανίας θα χρειαστεί η Ουκρανία περίπου 300 άρματα μάχης και 600 με 700 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, όλα δυτικής κατασκευής. Γιατί μέχρι τώρα ακόμα και τα BMP-1 που έδωσε η Ελλάδα, όλα αυτά όπως αντιλαμβάνεστε, όταν δεν υπάρχει σειρά παραγωγής είτε στα οχήματα, για τα ίδια τα οχήματα, όταν καταστρέφονται, για τα ανταλλακτικά, όταν παθαίνουν βλάβες και για τα πυρομαχικά τους, αυτά μετά από ένα διάστημα είναι σαν να μην δόθηκαν, τελειώσανε. Οπότε αυτό που επιδιώκει η Ουκρανία είναι να δημιουργήσει 5 έως 7 τεθωρακισμένες ταξιαρχίες, όλες με άρματα και τεθωρακισμένα οχήματα δυτικής κατασκευής, ούτως ώστε αν υπάρχουν απώλειες να είναι εύκολη αναπλήρωσή τους, αν έχουν βλάβες να βρίσκουν εύκολα ανταλλακτικά και πυρομαχικά φυσικά, αφού υπάρχει γραμμή παραγωγής. Ποιο είναι το ζήτημα? Το ζήτημα είναι ότι αυτό που είναι το πιο χρηστικό και πιο αποτελεσματικό για τον Ουκρανικό στρατό είναι να δοθούν άρματα τύπου Leopard, δηλαδή γερμανικής κατασκευής, άρματα μάχης πάντα. Και γι' αυτό υπάρχουν τεράστιες πιέσεις αυτή τη στιγμή. Γιατί? Για να αποφευθεί η πολιτιπία. Να μην δώσουν οι Γάλλοι Leclerc, οι Άγγλοι Challenger και οι Αμερικανοί Abrams, διότι με την πολιτιπία δεν μπορείς να βγάλεις άκρη. Θέλουν έναν τύπο άρματος, ούτως ώστε να μπορούν να το υποστηρίξουν και από πλευράς ανταλλακτικών, συντήρησης ανταλλακτικών και από πλευράς πυρομαχικών. Αυτό λοιπόν είναι το ζήτημα, ότι τα σοβιετικής κατασκευής πυροβόλα, άρματα που είχαν και τόμα, όλα αυτά έχουν προβλήματα και ανταλλακτικών και αναπλήρωσης και πυρομαχικών. Άρα θέλουν δυτικά. Τώρα, όσον αφορά λοιπόν τα άρματα, υπάρχουν στην Ευρώπη σε 13 χώρες 2.000 άρματα Leopard 2. Τα περισσότερα από αυτές τις χώρες τα έχει η Ελλάδα. Ίσως έχει πιο πολλά και από την ίδια τη Γερμανία. Άρα θα πρέπει να δοθούν άρματα από αυτές τις χώρες. Δεν υπάρχουν σε αποθήκες, ούτε η κατασκευάστρια εταιρεία έχει, δεν είναι όπως τα αυτοκίνητα. Εκεί πρέπει να προηγηθεί παραγγελία ενός κράτους και να περάσουν πόσα χρόνια για να κατασκευαστούν. Άρα από αυτά τα 2.000 Leopard θα πρέπει να δοθούν, το αίτημα του Ουκρανικού Υπουργείου Άμυνας είναι 300 Leopard και 600 με 700 τόμα, για να συγκροτηθούν, όπως είπαμε, 5 έως 7 τεθωρακισμένες ταξιαρχίες. Πάντως, για να σπάσει λίγο το ταμπού, γιατί μέχρι τώρα απέφευγαν να δώσουν άρματα μάχης οι δυτικές χώρες, για να σπάσει το ταμπού η Αγγλία αποφάσισε να δώσει 12 Challenger, δηλαδή μία ύλη αρμάτων, και το ίδιο αποφάσισε να δώσει και η Πολωνία, μία ύλη αρμάτων 10 ή 12 Leopard 2. Φυσικά υπάρχει το εξής ζήτημα, ότι για να δώσουν οι χώρες τα άρματά τους αυτά χρειάζεται πιστοποιητικό τελικού χρήστη, δηλαδή πρέπει να δοθεί η άδεια από πλευράς της Γερμανίας. Γι' αυτό ήταν η τηλεφωνική επικοινωνία πριν λίγες μέρες Biden-Scholz, να πιστεί ο Scholz να δώσει και πιστοποιητικό τελικού χρήστη, εν προκειμένου στην Πολωνία φαίνεται ότι έδωσε, διότι σήμερα στο Λβίβ, στην δυτική μύτη της Ουκρανίας, συναντήθηκε η ηγεσία, ο Ζελένσκι με την ηγεσία της Πολωνίας, και εκεί ανακοινώθηκε ότι θα δοθεί μια ύλη αρμάτων Leopard 2. Φυσικά το ανακοίνωσε με μεγάλη χαρά ο Ζελένσκι, είναι για πρώτη φορά παίρνουμε άρματα μάχης δυτικά. Τώρα, εδώ να πούμε ότι μόλις πριν 2 μέρες, και αυτό το λέω για να αντιληφθούμε τι γίνεται στους πολέμους.
Δεν έχει να κάνει με την Α, τη Β ή τη Γ χώρα. Όλες οι χώρες στην ουσία χρησιμοποιούν το ίδιο πράγμα. Είναι και πόλεμος εντυπώσεων. Αν διαβάζαμε τις δηλώσεις που έκαναν οι Πολωνοί, διαρρήγνιαν τα ημάτια τους, έσχιζαν τα ρούχα τους. Ποιος είπε αυτό ότι θα δώσουμε άρματα? Δεν πρόκειται να δώσουμε άρματα, σε 2 μέρες δίνουν άρματα. Αυτό το λέω για να είμαστε επιφυλακτικοί με αυτά που ακούμε και με αυτά που διαβάζουμε. Τώρα, να πούμε ότι μέχρι στιγμής έχουν αποφασίσει να δώσουν 50 Bradley, είναι τεθωρακισμένα οχήματα μάχης και με αντιαρματική δυνατότητα, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. 40 Marder, για τόμα μιλάμε, τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, οι Γερμανοί, και άμυχοι 10 PC τροχοφόρα που δεν είναι ακριβώς τόμα, είναι κυνηγοί αρμάτων, τεθωρακισμένοι κυνηγοί αρμάτων. Η Γαλλία, ο αριθμός ακόμα δεν έχει ανακοινωθεί, τουλάχιστον εγώ δεν γνωρίζω πόσα. Όσον αφορά τα άρματα, εκεί θα αρχίσει η Πολωνία, είπαμε ότι δίνει 10 ή 12, η Φινλανδία δείχνει διατεθειμένη να δώσει και αυτή, γιατί και αυτή έχει Leopard, και το θέμα είναι ότι στις 20 Ιανουαρίου του 2023, δηλαδή σε λίγες μέρες, σε μια εβδομάδα, η ομάδα επαφής για την Ουκρανία, οι Υπουργοί Άμυνας των χωρών που συμμετέχουν στην ομάδα επαφής για την Ουκρανία θα συναντηθούν για να συζητήσουν αυτό το θέμα. Ποιες χώρες θα δώσουν Leopard 2 για να συγκροτηθούν αυτές οι 5 ή 7 ταξιαρχίες, να συμπληρωθεί ο αριθμός 300 Leopard, ένας μεγάλος αριθμός, μία δύναμη 35.000 ανδρών, για να μπορέσουν οι Ουκρανοί να πετύχουν τους αντικειμενικούς σκοπούς που έχουν για τις επιχειρήσεις την Άνοιξη το 2023. Αυτή είναι η κατάσταση. Θεωρώ ότι αυτή η ενέργεια και η επόμενη που θα διαβάσουμε, το επόμενο θέμα μας, δείχνει ότι η κατάσταση στον πόλεμο στην Ουκρανία δυσχεραίνει, το θέμα περιπλέκεται ακόμα περισσότερο και ναι, αυτό που είπα στην αρχή, πυκνώνουν τα σύννεφα πάνω από την Ουκρανία, αντί να βλέπουμε κάπου μια χαραμάδα να τελειώσει αυτός ο πόλεμος όπως αποφασίσουν οι εμπλεκόμενοι ή όπως πετύχει ο καθένας τους στόχους του. Λοιπόν, το επόμενο θέμα έχει να κάνει πάλι με την Ουκρανία, να δούμε τι γίνεται στη ρωσική πλευρά. Στη ρωσική πλευρά, όσον αφορά το Σολεντάρ, είπαμε είναι ένα μεγάλο μέρος της πόλης υπό ρωσικό έλεγχο. Υπάρχουν αιστείες αντίστασης και αυτές οι αιστείες αντίστασης είναι και στα υπόγεια. Είπαμε ότι γράφεται ότι υπάρχουν δίκτυο υπόγειων στοών και δρόμων που μέσα χωρούν ακόμα και άρματα και οχήματα 100 χιλιόμετρων, δηλαδή πολλές υπόγειες πόλεις κάτω από το Σολεντάρ. Εκεί φαίνεται ότι υπάρχει αντίσταση και σε άλλες περιοχές. Πάντως η ρωσική πλευρά λέει ότι έχει αποκοπεί η επικοινωνία και προς Σλοβιάνσκ Κραματός και στον Μπαχμούτ, που αυτοί το ονομάζουν Αρτέμοφκα, κάπως αυτό. Είναι η παλιά ρωσική ονομασία μέχρι το 1992 νομίζω, η σοβιετική ονομασία. Τώρα, γιατί υπάρχει... Επίσης, η ρωσική πλευρά, κάτι που δεν είναι απολύτως σχετικό με τον πόλεμο, είναι με τον ενεργειακό πόλεμο, κατηγορεί τη Σουηδία ότι ενώ η Σουηδία και η Φινλανδία, αν δεν κάνω λάθος, είχαν αποφασίσει να κάνουν μια ομάδα έρευνας για τις εκρήξεις που σημειώθηκαν πριν μερικούς μήνες στους αγωγούς Nord Stream 1 και Nord Stream 2, η Ρωσία ζήτησε να συμμετάσχει και αυτή με τεχνικούς και εμπειρογνώμονες σε αυτήν την ομάδα έρευνας. Δεν το δέχθηκαν και τώρα η Σουηδία φέρεται να κρύβει στοιχεία που προέκυψαν από την έρευνα. Και η Ζαχάροβα, η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών, κατηγορεί την Σουηδία ότι κρύβει στοιχεία, επειδή τα στοιχεία αυτά προφανώς ενοχοποιούν τη Δύση ή κάποιες χώρες της Δύσης. Ποιο είναι λοιπόν το στοιχείο που μας δείχνει ότι και η Ρωσία από την πλευρά της παίρνει μέτρα τα οποία δείχνουν ότι δίνει πλέον μεγαλύτερη βαρύτητα στον πόλεμο, σε αυτήν την ειδική στρατιωτική επιχείρηση, όπως την ονομάζεται, την εισβολή που έχει κάνει στην Ουκρανία. Ενώ πριν από 2 μήνες, μόλις πριν 2 μήνες, είχε οριστεί γενικός διοικητής των δυνάμεων που επιχειρούν στην Ουκρανία, ο Σουροβίκιν, ο στρατηγός Σουροβίκιν,
ο οποίος είχε μία ανάλογη εμπειρία από τον πόλεμο στη Συρία εναντίον του Ισλαμικού κράτους και εναντίον των αξιωματικών και των στρατιωτών που αυτομόλυσαν από το Συριακό στρατό και εναντίον των τζιχαντιστών. Τοποθετήθηκε λοιπόν ο Γερασίμοφ ως γενικός διοικητής. Είναι ο άνθρωπος που έκανε με επιτυχία την εκένωση της Χερσόνας, μία ήττα για τον ρωσικό στρατό, αλλά ο τρόπος με τον οποίο έκανε την εκένωση ήταν επιτυχής, διότι χωρίς γέφυρες και μόνο με σχεδίες κατόρθωσε να εκενώσει την Χερσόνα και να περάσουν όλα τα, υπό τον κίνδυνο να εγκλωβιστούν, να περάσουν όλα τα ρωσικά στρατεύματα στην ανατολική πλευρά του Δνίπερου ποταμού. Ενώ λοιπόν υπήρχε αυτή η κατάσταση, ήρθε ο βομβαρδισμός και ο θάνατος, σύμφωνα με το Ρωσικό Υπουργείο 89 Άμυνας, 89 στρατιωτών, αλλά υπάρχουν άλλες πηγές που μιλούν ότι είναι εκατοντάδες νεκροί και τραυματίες την πρωτοχρονιά. Μετά από αυτό λοιπόν, και δεν είναι γνωστό αν σχετίζεται με εκείνο, πάντως εκείνο ήταν μια αποτυχία, αποφασίστηκε από τον Πούτιν και τον Σοϊγκού, τον Υπουργό Άμυνας, να τοποθετηθεί γενικός διοικητής των δυνάμεων που δρούν στην Ουκρανία ο αρχηγός ΓΕΘΑ, ο Βαλερί ο Γερασίμοφ. Τώρα αυτό πραγματικά είναι ένα περίεργο. Πώς είναι δυνατόν ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Αμήνης για μια χώρα σαν τη Ρωσία, με τόσες στρατιές και σε τόσα πιθανά μέτωπα με βάση τα σχέδια, να τοποθετηθεί ο ίδιος αποκλειστικά αρχηγός σε ένα μέτωπο, φαίνεται περίεργο, και αυτό μας δίνει το δικαίωμα να πούμε ότι η Ρωσία πλέον προσανατολίζεται αποκλειστικά στα μέτωπα της Ουκρανίας. Ο αρχηγός ΓΕΘΑ αναλαμβάνει γενικός διοικητής στα μέτωπα της Ουκρανίας. Αυτό από μόνο του αποτελεί μία κίνηση αναβάθμισης των στόχων και του ενδιαφέροντος που δείχνει η Ρωσία για τον πόλεμο αυτό, και γι' αυτό δικαιολογεί και την αρχική μας φράση που είπαμε, ότι πυκνώνουν τα σύννεφα πάνω από την Ουκρανία. Αυτές είναι οι εξελίξεις στα μέτωπα της Ουκρανίας. Είπαμε ότι δεν δείχνουν ότι υπάρχει μία πιθανότητα να βρεθεί λύση, αν και γράφτηκε κάτι ότι συναντήθηκαν στην Άγκυρα οι επικεφαλής των Επιτροπών Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων Ουκρανίας και Ρωσίας. Εκεί συμφωνήθηκε να γίνει ανταλλαγή εχμαλώτων και άφησαν, είδα δημοσιεύματα και στα τουρκικά που λένε ότι άφησαν να εννοηθεί ότι υπάρχει μια πιθανότητα να προσεγγίσουν οι δύο πλευρές για να βρεθεί λύση. Όμως πέρα από αυτό το γεγονός, όλα τα άλλα δείχνουν ότι η κατάσταση χειροτερεύει στην Ουκρανία. Λοιπόν, και ενώ συμβαίνουν αυτά, στην Τουρκία το πολιτικό θερμόμετρο ανεβαίνει, προεκλογικός αγώνας, παρότι δεν έχει οριστεί ακόμα η ημερομηνία των εκλογών, εν της πράγμαση ο προεκλογικός αγώνας de facto έχει αρχίσει. Ο Ερντογάν κινείται σε όλα τα επίπεδα με μια δική του στρατηγική, κυρίως έχει επικεντρωθεί στα εσωτερικά, αλλά στις ομιλίες που κάνει ρίχνει και ορισμένες βολές στα θέματα τα εξωτερικά. Εδώ να πούμε ότι έχει ρίξει τους τόνους απέναντι στις ΗΠΑ. Στα επόμενα θέματα θα δούμε γιατί. Εδώ λοιπόν, επαναλαμβάνω, έχει δώσει βάρος στα εσωτερικά θέματα. Κάτι έκανε μια αναφορά για τον Υπουργό Οικονομικών και η αντιπολίτευση θεωρεί ότι τον έχει για αλλαγή, για να πάει με έναν άλλον Υπουργό Οικονομικών στις εκλογές. Συζητείται ότι προετοιμάζει μια γενική αμνηστία, να απελευθερωθούν άνθρωποι που είναι μέσα στις φυλακές. Δεν ξέρουμε μέχρι πού θα πάει αυτό, αν θα απελευθερώσει Κούρδους βουλευτές, Κούρδους δημάρχους, μήπως κάνει για καμιά κίνηση
να στείλει τον Αμπτουλάχ Οτζαλάν σε κατοίκο περιορισμό για να προσεγγίσει κουρδικές ψήφους. Δεν τα ξέρουμε αυτά ακόμα. Γενικά πάντως ακούγεται ότι αυτό είναι και μια παράδοση στην Τουρκία, να δίνεται γενική αμνηστία και να αδειάζουν οι φυλακές. Έχει ξαναγίνει πρόσφατα, σε προεκλογική περίοδο και πάλι. Πάντως ενώ έχουμε αυτήν τη διαδικασία παροχών από πλευράς του Ερντογάν, την ίδια στιγμή έχουμε εντείνεται η πίεση στον Ιμάμογλου, εκτός από την ποινή που του επιβλήθηκε από το δικαστήριο για την ανάρμοστη αναφορά που έκανε για αυτή είναι η κατηγορία, για τους δικαστές της Ανώτατης Εκλογικής Επιτροπής. Τώρα του φέρνουν με ένα θέμα διαχείρισης, κακοδιαχείρισης στον προηγούμενο δήμο που ήταν δήμαρχος, δηλαδή πριν από 7-8 χρόνια μια υπόθεση, τη φέρνουν πάλι στην επιφάνεια για να το ασκήσουν πίεση κατά πάσα πιθανότητα, και εκτός από τον Ιμάμογλου που πιθανότητα όρισαν τη δικάσιμο τον Ιούνιο, δηλαδή που είναι προγραμματισμένες οι εκλογές, δεν ξέρουμε αν γίνουν τον Ιούνιο ή αν γίνουν τον Μάιο, πάντως όρισαν δικάσιμο για τον Ιούνιο, και αυτό που βλέπουμε είναι ότι το συνταγματικό δικαστήριο της χώρας, ο εισαγγελέας, καθ' υπόδειξη του Ερντογάν, αφού πάγωσε, είχε προγραμματιστεί να δοθεί η πρώτη δόση από τα περίπου 15 εκατομμύρια δολάρια, αν δεν κάνω λάθος, ήταν η ετήσια επιχορήγηση του κράτους στο κόμμα της Δημοκρατίας των Λαών, το φιλοκουρδικό κόμμα HDP. Μπλόκαραν τους λογαριασμούς, δεν κατατέθηκαν τα λεφτά, επειδή είναι μπλοκαρισμένοι λογαριασμοί, άρα του αποστέρισαν την οικονομική δυνατότητα να κάνει προεκλογικό αγώνα. Μετά από αυτό λοιπόν ήρθε η εισήγηση του εισαγγελέα, ο οποίος ήταν κεραυνός. Θεωρεί ότι το κόμμα της Δημοκρατίας των Λαών, το φιλοκουρδικό κόμμα, ότι είναι στην ουσία μία οργάνωση που έχει δεσμούς με το εργατικό κόμμα του Κουρδιστάν, το PKK, και ότι λειτουργεί στην ουσία ως στρατολογικό γραφείο των ανταρτών, το εμπλέκει με βάση την τουρκική λογική στον ένοπλο αγώνα που κάνουν οι Κούρδοι, που η Τουρκία τον ονομάζει τρομοκρατία, και έτσι ζητάει, όπως καταλαβαίνετε, ζητάει την κατάργηση του κόμματος, την απαγόρευση λειτουργίας του κόμματος, άρα δεν θα μπορεί να συμμετάσχει και στις εκλογές. Εδώ να πούμε ότι το κόμμα αυτό έχει πάρει περίπου 6 εκατομμύρια ψήφους, δηλαδή όσοι περισσότερους από το σύνολο των Ελλήνων που ψηφίζουν στις εκλογές. Έχει πάρει αυτό το κόμμα και ο Ερντογάν θέλει να το θέσει εκτός νόμου. Στις δημοσκοπήσεις το κόμμα αυτό παίρνει από 10 έως 15%. Εξαρτάται τώρα ποιος κάνει τη δημοσκόπηση, πάντως δεν πέφτει κάτω από 10. Άρα εκεί είναι τα ποσοστά του, από 5,5 έως 7 εκατομμύρια ψήφους. Αυτό το κόμμα η Τουρκία, χώρα μέλος του ΝΑΤΟ, θέλει να το στείλει στα αζήτητα και να το απαγορεύσει τη συμμετοχή στις εκλογές. Πάντως δημοσκόπηση σημερινή, η οποία μπορούμε να πούμε ότι ναι, δείχνει και ότι είναι και αντικειμενική, δείχνει ότι σε περίπτωση που συναγωνιστεί στις εκλογές ο Ερντογάν με τον Ιμάμογλου, ο Ιμάμογλου παίρνει 49% και ο Ερντογάν παίρνει περίπου 41-42, με τον αν αντίπαλος του Ερντογάν είναι ο Μανσούρ Γιαβάς, ο δήμαρχος της Άγκυρας, παίρνει ένα πόντο παραπάνω ο δήμαρχος της Άγκυρας, διευρύνει τη διαφορά, ενώ με τον Κιλισδάρογλου υπάρχει, αν είναι και η Αξενέρνικα ή τον Ερντογάν, εάν είναι αντίπαλος ο Κιλισδάρογλου, τότε μπορεί να γίνει και ένα ντέρμπι. Λοιπόν, αυτή είναι η κατάσταση στην Τουρκία. Να πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, ενώ συμβαίνουν αυτά στο εσωτερικό και ενώ ο Μευλούτ Τσαβούσογλου ετοιμάζει τις βαλίτσες του για να ταξιδέψει στην Ουάσιγκτον, όπου στις 18 Ιανουαρίου του 2023 έχει προγραμματιστεί συνάντηση
του ιδίου με τον Υπουργό Εξωτερικών τον ΗΠΑ, τον κύριο Μπλίνκεν. Ενώ συμβαίνουν αυτά, έχουν ενταθεί και οι προσπάθειες κυρίως από πλευράς της Ρωσίας και πιέσεις εναντίον του Άσαντ και στην Τουρκία να γίνει μια τριμερής σε επίπεδο Υπουργών Εξωτερικών των τριών χωρών, Ρωσίας, Συρίας, Τουρκίας, πριν την επίσκεψη Τσαβούσογλου στην Άγκυρα, στην Ουάσιγκτον. Να δούμε λοιπόν τι λέει το σχετικό δημοσίευμα του Reuters. Η Τουρκία και η Συρία και η Ρωσία σκοπεύουν να προγραμματίσουν συνάντηση των Υπουργών Εξωτερικών τους μέσα στον Ιανουάριο και ίσως πριν από τα μέσα της επόμενης εβδομάδας, αν και δεν έχει ακόμα επιλεγεί ημερομηνία ή τοποθεσία, δήλωσε υψηλόβαθμος Τούρκος αξιωματούχος προχθές Τετάρτη, πριν λίγες μέρες τέλος πάντων. Μια τέτοια συνάντηση θα σηματοδοτήσει τις πρώτες συνομιλίες υψηλού επίπεδου μεταξύ Άγκυρας και Δαμασκού από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος στη Συρία το 2011, σηματοδοτώντας περαιτέρω ξεπάγωμα των σχέσεων των δύο χωρών. Χθες Τετάρτη, σωστό. Σήμερα είναι Πέμπτη, χθες Τετάρτη. Ο αξιωματούχος, ο οποίος διατήρησε την ανωνυμία του, είπε ότι η συνάντηση ίσως γίνει πριν από την προγραμματισμένη συνάντηση του Τσαβούσογλου με τον Άντονι Μπλίνκεν στις 18 Ιανουαρίου στην Ουάσιγκτον. Οι συζητήσεις συνεχίζονται και δεν έχει οριστεί ακόμα ακριβής ημερομηνία. Δεν υπάρχουν προβλήματα με τη συνάντηση, απλώς εργάζονται για το χρονοδιάγραμμα, είπε ο Τούρκος αξιωματούχος, προσθέτοντας ότι θα γίνει είτε στη Μόσχα είτε σε άλλη τοποθεσία, η τριμερής. Οι Υπουργοί Άμυνας της Τουρκίας και της Συρίας πραγματοποίησαν σημαντικές συνομιλίες στη Μόσχα τον περασμένο μήνα για να συζητήσουν την ασφάλεια των συνόρων και άλλα θέματα. Την περασμένη εβδομάδα ο Ερντογάν είπε ότι ενδέχεται να συναντήσει τον Άσαντ μετά από την τριμερή συνάντηση των Υπουργών Εξωτερικών. Η Συριακή φιλοκυβερνητική εφημερίδα Al Watan, θεωρώ το πιο σημαντικό είναι αυτό, δεν λέω ότι δεν έχει σημασία τα όσα διέρευσε ο Τούρκος αξιωματούχος, αλλά επειδή μέχρι τώρα οι Σύριοι τηρούσαν μια αρνητική στάση, κοιτάξτε τι λένε εδώ, ανέφερε τη Δευτέρα ότι δεν έχουν καθοριστεί συγκεκριμένες ημερομηνίες για την τριμερή συνάντηση. Η συνάντηση των ΙΠΕΚ θα μετατοπίσει τις συνομιλίες προς πολιτικά ζητήματα και μακριά από την ασφάλεια και θα θέσει το υπόβαθρο για συνάντηση Ερντογάν και Άσαντ, είπε ο ανώτερος αξιωματούχος. Δηλαδή τι είπε? Δεν θα συζητήσουμε θέμα μιας πιθανής κοινής επιχείρησης με την Τουρκία μέσα στη Συρία, σε πολιτικά ζητήματα. Ένας δεύτερος ανώτερος Τούρκος αξιωματούχος είπε στο Reuters ότι η Άγκυρα επιδιώκει την ασφαλή επιστροφή των Σύριων προσφύγων και τη συνεργασία με τη Δαμασκό να στοχοποιηθεί το YPG, οι κουρδικές πολιτοφυλακές στη Ροζάβα, τον κύριο στόχο των συνεχιζομένων διασυνοριακών στρατιωτικών επιθέσεων. Εδώ λοιπόν, τι μας λέει η Συριακή πλευρά? Βεβαίως λέει θα συναντηθούμε, θα συζητήσουμε πολιτικά θέματα. Ο στόχος του Ερντογάν, διπλός. Πρώτον, να επιστρέψουν έστω και μερικά λεωφορεία. Η εικόνα μετράει προεκλογικά. Να δείξει μερικές φάναγγες λεωφορείων, κομβόι λεωφορείων με πρόσφυγες Σύριους να κατευθύνονται προς τη Συρία και να πει στους εκλογείς, στους ψηφοφόρους, ορίστε, εγώ έκανα πράξη, τους άνθρωπους αυτούς τους φιλοξένησα, τώρα τους ξαναστέλνω πίσω με ασφάλεια στη χώρα τους. Και το δεύτερο, να εκδιώξει το YPG, τους Κούρδους πολιτοφύλακες του YPG, να τους εκδιώξει από την Συρία και να πει πάλι στους ακροδεξιούς και εθνικιστές ψηφοφόρους του ότι ορίστε, το πρόβλημα ασφάλειας που εγώ λέω ότι αντιμετωπίζουμε το έχω εξαλείψει και έτσι να κερδίσει ψήφους και να λύσει και ένα πρόβλημα που όντως θεωρεί ότι ο Ερντογάν και το τουρκικό κράτος, οι τουρκικές ένοπλες δυνάμεις, ότι υφίσταται εκεί στην βόρειο-ανατολική Συρία, στην Ροζάβα όπως την αποκαλούν οι Κούρδοι. Λοιπόν, αυτά και με την τριμερή. Να πούμε ότι η τριμερής είναι ένα αγκάθι στις σχέσεις της Τουρκίας με τις ΗΠΑ. Οι ΗΠΑ δηλώνουν ξεκάθαρα ότι είναι αντίθετες και με την προσέγγιση του Ερντογάν με τον Άσαντ, αλλά και με μια ενδεχόμενη επιχείρηση. Να πάμε στο επόμενο θέμα τώρα. Το επόμενο θέμα είναι η έκθεση του Αμερικανικού Κογκρέσου κατά της Τουρκίας. Να θυμίσουμε, αυτό το είπαμε και στη χθεσινοβραδινή μας εκπομπή, ποιοι είναι οι 7 όροι
που προτίθεται να θέσει ο Άντονι Μπλίνκεν, πάντα με τον τουρκικής καταγωγής καθηγητή του Πανεπιστημίου του Georgetown, τον Τσιντί, τον Σινάν Τσιντί, και είναι οι 7 όροι, λέει αυτός πρέπει να τεθούν, αλλά με δεδομένο ότι αυτός είναι μπλεγμένος σε πολλά ιδρύματα στις ΗΠΑ, μπορούμε να θεωρήσουμε ότι είναι και η πολιτική των ΗΠΑ αυτή. Οι ΗΠΑ λοιπόν πρέπει να απαιτήσουν ανεφόρον τουρκικές διαβεβαιώσεις για τα εξής 7 θέματα. Πρώτον, δεν θα γίνει εισβολή στη Συρία, άρα γιατί κάνεις την τριμερή, σου λέει. Δεύτερον, η Σουηδία και η Φινλανδία να ενταχθούν στο ΝΑΤΟ. Ο Ερντογάν να χαρακτηρίσει τη Χαμάς τρομοκρατική οντότητα και να εκδιώξει τα μέλη της από την Τουρκία. Τέταρτον, η Άγκυρα να παράσχει εγγυήσεις ότι θα διεξαχθούν ελεύθερες και δίκαιες προεδρικές εκλογές με υποψηφίους της αντιπολίτευσης, όπως ο δήμαρχος της Κωνσταντινούπολης Εκρέμ Ημάμογλου, τον αναφέρει με το όνομά του, έχει σημασία αυτό. Πέμπτον, να απελευθερωθεί ο ακτιβιστής των ανθρωπίνων δικαιωμάτων επιχειρηματίας Οσμάν Καβαλά. Έκτον, να αποκατασταθεί το κράτος δικαίου. Καλά, τώρα ζητάς από τον Ερντογάν και από το τουρκικό κράτος να λειτουργήσει ως κράτος δικαίου. Και έβδομον, η Άγκυρα να αποδείξει απερίφραστα ότι είναι σύμμαχος του ΝΑΤΟ, απομακρύνοντας το ρωσικό πυραυλικό σύστημα S-400 από την επικράτειά της. Ενώ λοιπόν είναι αυτή η ατμόσφαιρα των απαιτήσεων των ΗΠΑ απέναντι στην Τουρκία, δεδομένης της επικείμενης επίσκεψης Τσαβούσογλου στην Ουάσιγκτον, δημοσιεύθηκε και η έκθεση του Κογκρέσου, του Αμερικανικού Κογκρέσου, που συνετάγει για το 2022 και αναφέρεται στην προβληματική Τουρκία με βάση τις δράσεις του 2022. Τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης αναφέρουν ότι υπήρχαν περισσότερα αρνητικά στοιχεία στην έκθεση, τα οποία με παρέμβαση του State Department ψυχρεμωτέρων αφαιρέθηκαν από την έκθεση. Να δούμε λοιπόν τι λέει η έκθεση. Ιδιαίτερα επικριτική ήταν η ετήσια έκθεση της Υπηρεσίας Μελετών του Κογκρέσου για τις σχέσεις των ΗΠΑ με την Τουρκία, λόγω της πολιτικής που ακολουθεί ο Τούρκος πρόεδρος Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν. Τα ρίχνουν όλα στον Ερντογάν. Κακός. Ο Ερντογάν από το 2011-12, μετά τη σύγκρουσή του με τον Γκιουλέν και κυρίως μετά το πραξικόπημα, όπως και να το πούμε αυτό, ο Ερντογάν δεν είναι ο απόλυτος άρχον. Μοιράζεται την εξουσία με το λεγόμενο βαθύ κράτος και με διάφορες άλλες συνιστώσεις, ευρασιατιστές, κεμαλικούς, εθνικιστές, γκρίζους λύκους. Άρα είναι λάθος να ρίχνουν την ευθύνη μόνο στον Ερντογάν. Βασικά μελανά σημεία ο εναγκαλισμός του Ερντογάν με τον Ρώσο πρόεδρο Πούτιν, αλλά και η προκλητική συμπεριφορά της Άγκυρας που αγγίζει τον αναθεωρητισμό σε Αιγαίο και Ανατολική Μεσόγειο. Ειδικότερα στην έκθεση επισημαίνεται ότι οι μακροχρόνιες διαφωνίες μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο σημείωσαν σημαντική κλιμάκωση το 2022 εν μέσω μεγαλύτερης στρατηγικής συνεργασίας των ΗΠΑ με την Ελλάδα. Λέει δηλαδή ότι ενώ οι ΗΠΑ επέλεξαν να διευρύνουν και να εμβαθύνουν και να ενισχύσουν τις σχέσεις τους με την Ελλάδα, η Τουρκία ως αντίδραση ενέτεινε τις προσπάθειες να προκαλέσει την Ελλάδα, να τις παραβιάσει. Αυτό είναι μια σημαντική διαπίστωση. Ελπίζω να καταλαβαίνουν τι γράφουν αυτοί που έγραψαν την έκθεση ή τέλος πάντων αυτοί που τη διαβάζουν. Παράλληλα, καταγράφεται και η ρητή καταδίκη του Κογκρέσου για τις τουρκικές υπερπτήσεις που εντάχθηκε στον αμυντικό προϋπολογισμό των ΗΠΑ. Και αυτό είναι σημαντικό. Πιστεύουμε, ελπίζω να μην υπάρχουν κάποιοι, γιατί στο τέλος θα δείτε που πιστεύουν ότι το να θέτουμε αυτά τα θέματα στέλνουμε την Τουρκία στη Ρωσία, αλλά να μην τα βάζουμε αυτά τα θέματα στο τραπέζι. Γιατί θα το ακούσουμε και αυτό. Το ακούσαμε, το ακούμε, το διαβάζουμε. Εκτός από τις συνεχιζόμενες εντάσεις ΗΠΑ-Τουρκία σχετικά με τους Κούρδους της Συρίας, στη Βόρεια Συρία, στη Ροζάβα, οι διαφωνίες Τουρκίας-Ελλάδας σχετικά με υπερπτήσεις και άλλα μακροχρόνια ζητήματα στο Αιγαίο αυξήθηκαν το 2022 και απασχόλησαν το Κογκρέσο. Πιστεύουμε ότι οι σύμμαχοι στο ΝΑΤΟ δεν πρέπει να πραγματοποιούν μη εξουσιοδοτημένες εδαφικές υπερπτήσεις του εναέριου χώρου άλλου συμμάχου του ΝΑΤΟ.
σημειώνεται χαρακτηριστικά στην έκθεση. Παράλληλα, το Κογκρέσο στυλιτεύει την πολιτική του Ερντογάν να ακροβατεί μεταξύ Δύσης και Ρωσίας. Το γράψαμε στο βιβλίο μας αυτό. Το εκρεμές της Τουρκίας μεταξύ Ουάσιγκτον και Μόσχας από το 2018. Τώρα το ανακαλύψαμε. Συγγνώμη. Θέτει ερωτήματα για τη χρήση των αμερικανικών βάσεων στην Τουρκία και σημειώνει χαρακτηριστικά ότι η εμβάθυνση των δεσμών με τη Ρωσία σε ορισμένους τομείς παραμένει αιτία ανησυχίας για τη ΣΥΠΑ. Τέλος, η έκθεση αποτυπώνει και την ανησυχία της Ουάσιγκτον για το γεγονός ότι η Τουρκία έχει χρησιμοποιήσει το στρατό της στη Συρία, την Ανατολική Μεσόγειο και τον Νότιο Κάφκασο, δεν βάζει για τη Λιβύη, δεν ξέρω γιατί, με τρόπο που έχει επηρεάσει τις σχέσεις της με τις ΗΠΑ και άλλες χώρες της περιοχής. Η εμπλοκή της Τουρκίας στη Συρία από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος το 2011 έχει δημιουργήσει σοβαρά προβλήματα στις σχέσεις ΗΠΑ-Τουρκίας, σημειώνεται χαρακτηριστικά στην έκθεση. Τα έχουμε πει κατά την άποψή μου ότι η πολιτική των ΗΠΑ να στηρίζει τους Κούρδους και τις δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας ανατολικά του Εφράτη ποταμού αποτελεί μία από τις βασικές αιτίες που η Τουρκία αποφάσισε να συγκρουστεί με τις ΗΠΑ, να εκβιάσει, να καθιβρίσει, να προσβάλλει τις ΗΠΑ και να στραφεί προς την Ρωσία και στον Πούτιν. Λοιπόν, το επόμενο θέμα μας, είπαμε ότι άκουγα σήμερα σε έναν τηλεοπτικό σταθμό ότι ένας ψαράς, με το όνομά του βγήκε ο άνθρωπος και δεν φοβήθηκε, μπράβο του, από το Κάβο Μελανιός της Χίου. Το Κάβο Μελανιός είναι μία περιοχή, μία σκάλα από την οποία ξεκινάει το πλοιάριο και συνδέει τη Χίο με τα ψαρά. Και ονομάστηκε Κάβο Μελανιός διότι όταν οι Τούρκοι κυνηγούσαν τους Χιώτες, εκεί είχαν καταφύγει οι τελευταίοι και εκεί γέμισε με αίμα η θάλασσα και από τότε ονομάστηκε, τους κατέσφραξαν μετά τον Ανάβατο, τους κατέσφραξαν, ονομάστηκε Κάβο Μελανιός. Και υπάρχει και ένα σχετικό μνημείο εκεί από ό,τι θυμάμαι. Είπε λοιπόν ο άνθρωπος αυτός, εδώ και 25 χρόνια νομίζω είπε, τέλος πάντων από τη δεκαετία του 90 οι Τούρκοι καταρχάς έχουν 1000 με 1200 ψαράδικα, τράτες και μηχανότρατες και εμείς τώρα λέει έχουμε 30-40. Όλα τα νησιά, Μυτιλήνη, Λέσβος, Χίος, Σάμος, αυτοί έχουν στα απέναντι λιμάνια που φιλοξενούν τα ψαράδικα έχουν 1000 με 1200 πλοιάρια αλλιευτικά και εμείς έχουμε μόνο 40. Τι κάνουν λοιπόν οι Τούρκοι? Κάνουν παράνομη αλληλεία. Μπαίνουν στα ελληνικά χωρικά ύδατα, όχι μόνο στα διεθνή, και αυτό έπρεπε να το ορίσουμε. Νομίζω ότι υπάρχει και κάτι σχετικό, η Ευρώπη πρέπει να το κάνει αυτό, αλλά μπαίνουν στα ελληνικά χωρικά ύδατα και είπε το εξής, ένας ψαράς, που δεν είτε ψαράς είτε βοσκός, για μένα είναι όλοι έχουν και μυαλό και τη δυνατότητα να λένε σωστά πολιτικά πράγματα. Είπε λοιπόν, τι διαφορά έχει να σε κλέβει επί 20-30 χρόνια τα αλλιεύματά σου από το να κάνει εξόρυξη για να σου κλέβει το πετρέλαιο? Ποια είναι η διαφορά? Δισεκατομμύρια κερδίζουν από τα ψάρια αν τα προσθέσουμε τα ποσά 30 χρόνια, δισεκατομμύρια θα κερδίζουν από εκεί. Γιατί τους αφήνουμε, είπε. Κάνει φιλότιμες προσπάθειες στο λιμενικό, αλλά δεν υπάρχει από πλευράς της κυβέρνησης της Ελλάδας μια πολιτική να αντιμετωπιστεί το θέμα. Διότι αυτή η δράση των ψαράδων δεν γίνεται μόνο για το κέρδος. Έχει και πολιτική πτυχή. Δηλαδή εντάσσεται στη στρατηγική της Τουρκίας όταν από κάπου αποκτάς δικαίωμα νομής να ανέμεσαι, τότε αυτό στο τέλος λες ότι είναι και δικό μου. Εκεί στηρίζεται εν μέρει και το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας. Και μετά όταν πας να κάνεις κάτι θα σου πούν, κάτσε ρε φίλε, εγώ εδώ τα τελευταία 30 χρόνια ψαρεύω. Να και τα ντοκουμέντα. Γι' αυτό ξύπνησε επιτέλους το Υπουργείο Εξωτερικών, αλλά εν πάση περιπτώσει, εδώ η ταπεινότητά μου, λέω συγχαρητήρια σε αυτούς που έδωσαν την ιδέα στον Δένδια να υπογράψει την επιστολή, και έγραψαν την επιστολή, διπλωμάτες το κάνανε, προς τον Μπορέλ. Και όχι μόνο στον Μπορέλ,
και στο Σχοινά και στην Επίτροπο που είναι υπεύθυνη για τους ωκεανούς και για τα αλλιεύματα. Και είπε εδώ υπάρχει ένα θέμα. Ότι οι Τούρκοι κλέβουν αλλιεύματα και στα πουλάνε στην Ευρώπη και στην Ελλάδα. Ξυπνήσαμε, έτσι. Μας τα πουλάνε στην Ελλάδα αλλιεύματα που είναι ελληνικά. Και μην βγει κανείς και πει τώρα ότι το Αιγαίο ανήκει στα ψάρια του. Έτσι. Υπάρχουν δικαιώματα που ορίζονται από το διεθνές δίκαιο. Έθεσε το θέμα λοιπόν πάνω σε δύο βάσεις. Πρώτον, πρέπει να πάρει μέτρα η Ευρωπαϊκή Ένωση, να επιβάλλει κυρώσεις. Και δεύτερον, έθεσε πρώτον των ευθυνών της στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί? Λέει με αφορμή το επεισόδιο που έγινε, όπου 3 μηχανότρατες, 3 αλλιευτικά τουρκικά, μπήκαν με το έτσι θέλω σε ελληνικά χωρικά ύδατα, με την υποστήριξη του πλοίου της τουρκικής ακτοφυλακής. Και όταν πήγε εκεί το σκάφος του λιμενικού, έκανε τέτοιους ελιγμούς το τουρκικό πλοίο της τουρκικής ακτοφυλακής που ήταν επικίνδυνη, και είπε ότι με ένα τέτοιο επεισόδιο μπορεί να μετεξελιχθεί σε μια κρίση στρατιωτικού χαρακτήρα και να πάρει διαστάσεις που κανείς δεν μπορεί να υπολογίσει. Άρα καλεί την Ευρώπη να πάρει μέτρα για να σταματήσει αυτή η ιστορία. Θα έλεγα ότι είναι μία από τις εξαιρετικά σημαντικές και θετικές ενέργειες του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών και του κ. Δένδια, τον οποίον όταν κάνει πράγματα που δεν συμβάλλουν και δεν υποστηρίζουν τα εθνικά μας συμφέροντα, το ασκούμε κριτική, όμως εδώ είμαστε προηγουμένοι να πούμε την αλήθεια. Λοιπόν, ο κύριος Δένδιος βρίσκεται στην Αφρική, θα πάει σε 3 χώρες, Γκαμπόν, ακτή του Ελεφαντοστού κτλ. Υπάρχουν λόγοι, δεν χρειάζεται να τους πούμε τώρα. Τώρα, βρισκόμενος στην ακτή του Ελεφαντοστού, αναφέρθηκε στην επιστολή που έστειλε στον ύπατο εκπρόσωπο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για θέματα εξωτερικής πολιτικής, Ζωζεφ Μπορέλ, για το θέμα της επικίνδυνης παρενόχλησης του σκάφους του λιμενικού σώματος από την τουρκική ακτεωρό στο Φαρμακονήσι και για την παράνομη αλληλεία που κάνουν οι Τούρκοι στα ελληνικά ύδατα. Απαντώντας σε σχετική ερώτηση, είπε: «Εκείνο που περιέγραψα στην επιστολή στον Ζωζεφ Μπορέλ είναι μια πραγματική κατάσταση. Και επειδή το ζήτημα των αλλιευτικών δικαιωμάτων δεν είναι ζήτημα μόνο των χωρών, είναι κυρίως ευρωπαϊκό ζήτημα, τώρα το ανακαλύψαμε, θεώρησα ότι έχουμε υποχρέωση να ενημερώσουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση για μια πρακτική η οποία δημιουργεί προβλήματα στην Ελλάδα, αλλά βλάπτει νομίζω συνολικά και το ευρωπαϊκό περιβάλλον και προσβάλλει το ευρωπαϊκό κεκτημένο». Και συνεχίζοντας υπογράμμισε: «Νομίζω ότι η επιστολή αυτή μπορεί να λειτουργήσει προς την πλευρά της Τουρκίας σαν ένα σημάδι ότι η ανοχή ορισμένων πραγμάτων προσεγγίζει στο τέλος της». Εντάξει, είπαμε ότι συμφωνούμε όλα αυτά. Μέχρι τώρα γιατί δείχνατε ανοχή? Γιατί δείχνατε ανοχή? Μπορεί να μας πει ένας πολιτικός, όλες οι κυβερνήσεις και αυτοί, γιατί δείχναν ανοχή? Δεν πρέπει να τα πούμε κάποια στιγμή αυτά? Να κάνουν και μια αυτοκριτική για να μας πείσετε ότι τώρα είναι όντως ως εδώ? Δεν ξέρω. Λοιπόν, το επόμενο θέμα. Ο πρόεδρος του Ισραήλ, ο κύριος Χέρτσογκ, υποδεχόμενος τον νέο πρέσβη της Τουρκίας στο Ισραήλ, τον υποδέχθηκε φυσικά, εντάξει, αυτά είναι διπλωματικά ζητήματα και η αυροφροσύνη, και είπε να μεταφέρει στον πρόεδρό σου την πρόσκληση να επισκεφτεί το Ισραήλ. Αυτό το αναφέρω γιατί είναι μια είδηση, και να πούμε επίσης ότι είναι γνωστή η πολιτική του Ισραήλ απέναντι στη Ρωσία και στην Ουκρανία και ιδιαίτερα πάνω στον πόλεμο. Να δούμε όμως τώρα τι η πολιτική αυτή, θα έλεγα, διευκρινίζεται ακόμα περισσότερο. Λέει λοιπόν: το Ισραήλ δεν θα στείλει όπλα στην Ουκρανία, δεν θα χαλάσει τη σχέση του με τη Ρωσία. Η νέα κυβέρνηση του Νετανιάχου δεν θα αλλάξει την πολιτική έναντι του Κιέβου. Το Ισραήλ δεν πρόκειται να στείλει όπλα στην Ουκρανία διότι δεν θέλει να χαλάσει τη σχέση του με τη Ρωσία, αναφέρει σε δημοσίευμά του το περιοδικό Πολίτικο, το οποίο επισημαίνει ότι η νέα κυβέρνηση Νετανιάχου δεν πρόκειται να αλλάξει την Ισραηλινή πολιτική έναντι του Κιέβου. Τίποτα δεν θα αλλάξει την πολιτική του Ισραήλ έναντι της Ουκρανίας, αναφέρει μιλώντας υπό καθεστώς ανωνυμίας Ισραηλινός αξιωματούχος στο Πολίτικο,
το οποίο υποστηρίζει πως το Ισραήλ θα συνεχίσει να αντιστέκεται στις εκκλήσεις για παροχή στρατιωτικής βοήθειας στο Κίεβο. Υπενθυμίζεται ότι η Δύση έχει ζητήσει από το Ισραήλ να μεταφέρει το περίφημο σύστημα αντιπυραυλικής άμυνας, το γνωστό Iron Dome, στην Ουκρανία. Κατά την Ραφαέλα Ντεσάρτο, ειδική στις διεθνείς σχέσεις από το Πανεπιστήμιο Johns Hopkins, αν και το Iron Dome θεωρείται αμυντικό όπλο και σύστημα, μια τέτοια προμήθεια στην Ουκρανία μάλλον θα πρέπει να θεωρείται απίθανη, καθώς η Ισραηλινή κυβέρνηση δεν θέλει να προκαλέσει αναστάτωση στη Ρωσία. Μετά τις εκλογές του Νοεμβρίου, ο Νετανιάχου εκλέχθηκε πάλι πρωθυπουργός του Ισραήλ, ενώ στις 29 Δεκεμβρίου το Ισραηλινό Κοινοβούλιο ψήφισε υπέρ της κυβέρνησης που έδωσε ψήφο εμπιστοσύνης στον Νετανιάχου. Ο νέος υπέξ του Ισραήλ, Ελί Κοέν, υπογράμμισε ότι όσον αφορά την Ουκρανία, το Ισραήλ θα μιλά λιγότερο δημόσια, αλλά θα συνεχίσει να παρέχει ανθρωπιστική βοήθεια στο Κίεβο. Γιατί το ανέφερα αυτό το θέμα? Γιατί τα σοβαρά κράτη, είναι γνωστό ότι το Ισραήλ έχει όχι στρατηγικές σχέσεις με τις ΗΠΑ, κάτι περισσότερο. Παρ' όλα αυτά, οι ΗΠΑ δεν ασκούν πίεση στο Ισραήλ. Γιατί το Ισραήλ αντιστέκεται και έχει ξεκαθαρίσει τη θέση του. Ασκούν πίεση όμως άλλες χώρες, όπως για παράδειγμα στη δικιά μας. Το οποίο Ισραήλ δεν έχει τα προβλήματα που έχει η Ελλάδα. Έχει και αυτό προβλήματα, αλλά δεν έχει τα προβλήματα που έχει η Ελλάδα. Και έχει αμυντική βιομηχανία. Δεν δίνει, γιατί τα συμφέροντα του, τα εθνικά του συμφέροντα, που αφορούν τους Εβραίους στο θρήσκευμα πολίτες της Ρωσικής Ομοσπονδίας, είναι τεράστια. Υπάρχουν και 1,5 εκατομμύριο, λένε, Εβραίοι στο Ισραήλ που προέρχονται από τη Σοβιετική Ένωση, κυρίως από τη Ρωσία, που και αυτή η στάση τους παίζει ρόλο, λένε ότι είναι φιλορωσική. Υπάρχει και το θέμα της Συρίας, όπου εκεί δεν θέλει να βρεθεί η Ισραηλινή αεροπορία αντιμέτωπη με τα αντιπυραυλικά και αντιαεροπορικά συστήματα της Ρωσίας, διότι ο εναέριος χώρος της Συρίας, με συμφωνία που έκαναν η Συρία και η Ρωσία, είναι υπό την ευθύνη των Ρώσων, και γι' αυτό είπε όχι. Αυτό ας το ακούσουν αυτοί που αποφασίζουν στην Ελλάδα και με βάση αυτό να δουν πώς ενεργούν, διότι αυτοί που κάνουν άλλη πολιτική δίνοντας όπλα, όταν πρόκειται για το Ισραήλ, το στόμα τους στάζει μέλι. Δεν γίνεται, άμα στάζει μέλι και λες να γίνουμε και εμείς Ισραήλ, να βλέπεις τι κάνει και αναλόγως να κάνεις και εσύ. Όχι μόνο αλλού. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας. Εγώ να σας πω την αλήθεια, δεν το γνώριζα αυτό. Γιατί εντάξει, το Κυπριακό είναι ένα θέμα τεράστιο, βαθύ. Δούλεψα πάνω στο Κυπριακό όταν έγραψα το βιβλίο, όταν πήρα το υλικό από την κυρία Κατούντα και έγραψα το βιβλίο, έκανα δηλαδή την εισαγωγή του, ένα μεγάλο σημείωμα προλογικό, και στη συνέχεια έβαλα όλα τα κείμενα στη σειρά για να βγει το βιβλίο για τον Κατούντα, τον Νικόλαο Κατούντα. Τότε ασχολήθηκα όσο ένα εξάμηνο με το Κυπριακό, αλλά ασχολήθηκα κυρίως με την περίοδο αρχές του 1974, τότε δηλαδή που άρχισε να κινείται εδώ στην Αθήνα, στον Ιωαννίδη και στην ομάδα του, η ιδέα του πραξικοπήματος, και σταμάτησε η μελέτη μέχρι τον δεύτερο Αττήλα. Εδώ λοιπόν ο Σενέρ Λεβέντ μας λέει ένα καταπληκτικό πράγμα. Δεν μπορούσα να το πιστέψω πραγματικά όταν το διάβαζα. Τι να πω δηλαδή, δεν γίνεται, δεν μπορεί να λειτουργεί έτσι ούτε η Κύπρος ούτε η Ελλάδα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται πραγματικά. Λοιπόν, λέει ο Σενέρ Λεβέντ, παρακολουθήσατε τη συνέντευξη που έδωσε στο BBC ο Μπουλέντ Ετσεβίτ ένα μήνα μετά τις 20 Ιουλίου του 1974. Αν δεν την παρακολουθήσατε, λέει, να τη δείτε. Ρωτά ο Άγγλος δημοσιογράφος τον Ετσεβίτ, είστε έτοιμος να πείτε ότι η Τουρκία είναι έτοιμη να παραιτηθεί ενός τμήματος των εδάφων που έχει καταλάβει αυτή τη στιγμή? 20 Αυγούστου γίνονται αυτά. Η απάντηση του Ετσεβίτ είναι, μπορεί να τύχει διαπραγμάτευσης στο πλαίσιο λογικών γραμμών ο καθορισμός των συνόρων της περιοχής που ελέγχουν οι Τούρκοι. Λέει δηλαδή, ναι, θα δώσουμε κάποια εδάφη πίσω. Είναι ξεκάθαρο τι θέλω να πω.
Χρησιμοποιώ την έννοια διαπραγματεύσιμο. Επομένως, πρώτα υποχρεούστε να διαπραγματευτείτε και να φέρετε τα θέματα στο τραπέζι. Αυτό είναι όλο που θα μπορούσα να πω. Επιπλέον είπα και το εξής. Αν ληφθούν μέτρα ασφαλείας, ειδικά για τους Τούρκους που ζουν στις περιοχές που βρίσκονται εκτός της κατοχής δηλαδή, κάτι το οποίο σημαίνει να μεταναστεύσουν στην περιοχή που βρίσκεται υπό τον έλεγχο των Τούρκων σε περίπτωση που το επιθυμούν, τότε μπορούμε να αρχίσουμε το στάδιο μείωσης του αριθμού των τουρκικών στρατιωτικών δυνάμεων. Μάλιστα μπορούμε να το αρχίσουμε αυτό χωρίς να κάνουμε διαπραγματεύσεις. Τι λέει δηλαδή? Αν έρθουν οι Τουρκοκύπριοι που κατοικούν στις ελεύθερες περιοχές, αν έρθουν στα κατεχόμενα, εγώ θα διώξω και ένα μέρος των στρατευμάτων κατοχής. Μα το είπε, το δεσμεύτηκε στην ουσία. Και αυτή η υπόσχεση δεν τηρήθηκε. Και δεν τηρήθηκε γιατί δεν το ζητήσαμε. Μετά από αυτή τη συνέντευξη του Ετσεβίτ, οι Ντενκτάς και Κληρίδης συμφώνησαν να γίνει ανταλλαγή πληθυσμού. Να φύγουν οι Τουρκοκύπριοι δηλαδή από τις ελεύθερες περιοχές, να πάνε στα κατεχόμενα και να φύγουν και οι Ελληνοκύπριοι από τα κατεχόμενα να έρθουν σε ελεύθερες περιοχές. Και οι Τουρκοκύπριοι που έμειναν στο νότο άρχισαν να μεταναστεύουν στο βορρά. Δηλαδή ήρθαν σε υποτιθέμενες ασφαλείς περιοχές. Ο ίδιος έτσι τις λέει, ασφαλείς εισαγωγικά. Που είναι και ο τουρκικός στρατός, φεύγοντας από τις περιοχές τις οποίες ο Ετσεβίτ θεωρούσε επικίνδυνες, πάλι σε εισαγωγικά. Όμως η Τουρκία δεν μείωσε τον αριθμό των στρατευμάτων. Πάλι στην ίδια συνέντευξη, ο Ετσεβίτ ισχυρίζεται ότι οι Ελληνοκύπριοι που έμειναν στα κατεχόμενα είναι υπό την ασφάλεια, τους προστατεύει ο τουρκικός στρατός. Άκουσον. Όμως οι Τουρκοκύπριοι που έμειναν στο νότο, λέει, αντιμετωπίζουν πρόβλημα ασφαλείας. Είναι αυτό που οι Τούρκοι αντιστρέφουν την πραγματικότητα πάντα. Όταν ο Άγγλος δημοσιογράφος τον ρωτά, και πώς θα διασφαλιστεί η ασφάλεια των Ελληνοκυπρίων που επιθυμούν να επιστρέψουν στο βορρά, όσοι είχαν φύγει δηλαδή. Λέει ο Ετσεβίτ. Νιώθουν ξεκάθαρα ασφαλείς στην τουρκική πλευρά και θέλουν να επιστρέψουν σε εκείνα τα μέρη. Νιώθουν δηλαδή ότι δεν θα τους πειράξει κανένας. Όμως απ' την άλλη, επειδή θέλουν να αρχίσουν αντάρτικες ενέργειες στα κατεχόμενα, είμαστε αντιμέτωποι με μια ξεκάθαρη απειλή. Αυτό δεν είναι ενθαρρυντικό για μας για να μπορέσουμε να τους πούμε ελάτε πίσω. Δηλαδή ενώ λέει θέλω να έρθουν, εμείς δεν μπορούμε, λέει, γιατί θα κάνουν Αντάρτικο αν έρθουν. Καλά, τότε τι θα γίνει, ρωτάει ο Άγγλος δημοσιογράφος. Και ο Ετσεβίτ λέει, αυτό είναι ένα περίπλοκο πρόβλημα. Ενώ οι Έλληνες νιώθουν ξεκάθαρα ότι η ζωή και η περιουσία τους είναι ασφαλείς στις περιοχές υπό τον έλεγχο των Τούρκων, οι Τούρκοι δεν νιώθουν ασφαλείς στις περιοχές υπό τον έλεγχο των Ελλήνων. Πολλοί από αυτούς κρατούνται αιχμάλωτοι και δεν τους επιτρέπεται να επιστρέψουν στα εδάφη τους. Πιστεύουμε ότι σε περίπτωση που θελήσουν πρέπει να τους δοθεί ευκαιρία να περάσουν στις ασφαλείς περιοχές υπό τον έλεγχο των Τούρκων. Επομένως, χρειαζόμαστε άδειο χώρο για τους Τούρκους στις περιοχές που βρίσκονται υπό τον έλεγχο των Τούρκων. Δηλαδή, λέει, θέλουμε να φύγουν όσοι είναι εδώ οι Ελληνοκύπριοι για να βάλουμε τους Τουρκοκύπριους που θα έρθουν. Κανονικό δούλεμα δηλαδή. Δεν ξέρουμε πόσο άδειος χώρος θα μείνει για τους Έλληνες που θα επιστρέψουν. Σου λέει, αφού θα βάλουμε τους Τουρκοκύπριους, άρα δεν έχει χώρο για τους Έλληνες για να επιστρέψουν. Αυτό είναι ένα από τα βασικά θέματα που θα συζητηθούν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Αυτό το θέμα πρέπει να συζητηθεί με τη συμμετοχή των ηγητριών ή ανάμεσα στις ηγεσίες των δύο κοινοτήτων. Εκεί λοιπόν του λέει ο δημοσιογράφος, του θυμίζει, σήμερα παίρνετε αιχμάλωτοι την Κύπρο, εσείς, όμως αύριο εσείς θα είστε αιχμάλωτοι της Κύπρου. Το είχε πει ο Άγγλος υπέξ ο Κάλαχαν. Λέει ο Ετσεβίτ, επιτρέψτε μου να λάβω ως προειδοποίηση τις δηλώσεις Κάλαχαν. Με αυτήν την έννοια πρέπει να πάρουμε και εμείς μέτρα έναντι του ενδεχόμενου να εμφανιστεί η ελληνική τρομοκρατία στις περιοχές υπό τον έλεγχο των Τούρκων. Αυτό πρέπει, λέει δηλαδή, ότι επειδή θα βρίσκεται μπροστά σας στο Κυπριακό, αυτό σου λέει, θα μας κάνουν ανταρτοπόλεμο. Άρα διώξτε τους. Ένα μεγάλο τμήμα των Τούρκων μένει στις περιοχές υπό τον έλεγχο των Τούρκων και αν ένα μεγάλο τμήμα των Τούρκων μείνει στις περιοχές υπό τον έλεγχο των Τούρκων και εγκατασταθεί εδώ, και αν γίνει το ίδιο από την άλλη πλευρά, τότε είμαστε OK. Φυσικά μπορεί να τύχει εκμετάλλευση. Δεν θα ζητήσουμε ποτέ από τους Έλληνες που βρίσκονται στις περιοχές υπό τουρκικό έλεγχο να φύγουν από εδώ. Εν πάση περιπτώσει, λέει διάφορα και λέει στο τέλος ο Σενέρ. Δεν είδαμε την ελληνική τρομοκρατία μετά το 1974 στα κατεχόμενα, όπως απειλούσε ο Ετσεβίτ. Όμως είδαμε την τουρκική τρομοκρατία στα κατεχόμενα. Δεν ήταν κάτω από την ασφάλεια του τουρκικού στρατού όσοι Ελληνοκύπριοι επέλεξαν να μείνουν στα κατεχόμενα, εκδιώχθηκαν στο νότο από τον ίδιο το στρατό, που υποτίθεται ότι θα τους προστάτευε. Ο Ετσεβίτ είχε άγνοια κατά πόσο υπήρχε άδειος χώρος για τους τουρκοκύπριους πρόσφυγες που θα ερχόταν από το ΝΑΤΟ. Έγραψαν στα σπίτια ότι είναι
μη διαθέσιμο όλα τα σπίτια των Ελληνοκυπρίων και έμεινε τόσο πολύ άδειος χώρος που μεταφέρθηκαν από την Τουρκία τουλάχιστον δεκαπλάσιοι έπικοι από εκείνους που ήρθαν από τον Νότο. Λοιπόν, αν κάνουμε ανάλυση, που δεν έχουμε χρόνο να το κάνουμε, αυτής του άρθρου και της αναφοράς του Σενέρ, θα δούμε ότι εμείς τελικά, τι να πω δηλαδή, ενώ οι άλλοι είπαν πήραμε παραπάνω εδάφη να τα δώσουμε πίσω αρκεί να γίνει ανταλλαγή, ο Κληρίδης και ο Ντενκτάς συμφώνησαν την ανταλλαγή των λεγόμενων εγκλωβισμένων, χωρίς να ζητήσει ο Κληρίδης να φύγουν και η Αθήνα, η κυβέρνηση τότε Εθνικής Ενότητας, να φύγουν τα τουρκικά στρατεύματα και να δώσουν και εδάφη πίσω. Αυτό έλεγε στην αρχή. Ναι, βεβαίως, δεν θα δώσουμε πίσω. Δεν έγινε τίποτα και τώρα αντί να δώσουν πίσω, ζητάνε και την αμόχωστο. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα, γιατί είπαμε ότι έχει φύγει ο χρόνος. Λοιπόν, το επόμενο θέμα είναι, τι να πεις τώρα, τι να πεις, 12 μίλια. Ακούστε τι έγραψε το Βήμα. Η παρουσία του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη στη Γάβδο, ανήμερα των Θεοφανίων, η οποία προκάλεσε προκαταβολικά την έντονη αντίδραση της Άγκυρας, έκρυβε πέραν όλων των άλλων ένα γεωστρατηγικό εθνικό μήνυμα. Το νοτιμότερο σημείο της Ευρώπης, όπως και η περιοχή δυτικά και νότια της Κρήτης, δεν πρόκειται να εξαιρεθούν όταν έρθει η ώρα από τον σχεδιασμό της επέκτασης των χωρικών υδάτων. Ωστόσο, από ό,τι μαθαίνω, πρόθεση της κυβέρνησης είναι να μην τραβήξει αυτό το χαρτί μέσα στην προεκλογική περίοδο. Για την ακρίβεια, η κυβέρνηση θέλει να το αποφύγει και δεν το περιλαμβάνει ούτε στο σχεδιασμό, αλλά ούτε και στον προγραμματισμό της. Τότε γιατί το διέρευσαν στα νέα για να γίνει όλη αυτή η φασαρία? Για να το πάρουν πίσω και να πανηγυρίζουν οι Τούρκοι? Εκείνο όμως που μαθαίνω επίσης είναι ότι αν τα πράγματα αλλάξουν, εάν δηλαδή οι Τούρκοι επιχειρήσουν κάποια μεγάλη χοντράδα στο Αιγαίο, τότε η ελληνική απάντηση θα περιλαμβάνει και την επέκταση των χωρικών υδάτων. Πέραν της όποιας άλλης αντίδρασης στο επιχειρησιακό πεδίο. Δηλαδή, δεν μπορώ να καταλάβω ποιος χαράσει στρατηγική. Αυτά είναι παιδικά πράγματα αυτά που διαβάζω. Δηλαδή, τι έχουμε τα 12 μήνυμα να τα κάνουμε ως απάντηση αν πάνε να μας πάρουν ένα νησί? Είναι με τα καλά τους αυτοί που τα... Ο άνθρωπος που τα γράφει, του τα λένε και τα γράφει. Αυτό είναι διαρροή από την κυβέρνηση. Είναι με τα καλά τους. Πραγματικά. Λένε, διαρρέουν στα νέα το ίδιο συγκρότημα, ότι θα κάνουν επέκταση. Τώρα λένε το παίρνουν πίσω, δεν είναι ούτε καν στον προγραμματισμό. Δίνουν μηνύματα στην Τουρκία, έτσι. Και τι λένε? Ότι αν μας κάνουν καμιά χοντράδα στο Αιγαίο, τότε θα επεκτείνουμε. Πραγματικά, ποιος τα λέει αυτά όταν τα συζητάνε? Δεν υπάρχει ένας άνθρωπος να τους πει, γιατί είναι αυτά που λέτε. Συνεχίζει. Για την ιστορία, σας ενημερώνω ότι το σχέδιο επέκτασης των 12 ναυτικών μιλίων δυτικά και νότια της Κρήτης βρίσκεται από καιρό στο συρτάρι της κυβέρνησης, σχεδόν από την επομένη της επέκτασης των χωρικών υδάτων στο Ιόνιο, μετά τη συμφωνία με τους Ιταλούς για την ΑΟΣ. Η θαλάσσια περιοχή μαθαίνω πως έχει χαρτογραφηθεί και πλέον το ζητούμενο είναι ο χρόνος που θα αποφασίσει η Αθήνα, όποτε τη συμφέρει, να προχωρήσει σε αυτό το βήμα. Τι να σας πω. Εγώ δεν το κατανοώ αυτό, δεν καταλαβαίνω ποιος σχεδιάζει τι και γιατί. Άμα καταλαβαίνετε εσείς, να πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, η κυρία Λένα Αργύρε είναι μια πολύ συμπαθής δημοσιογράφος. Την βλέπω στις αναρτήσεις της, τις αναπαράγω κιόλας στο Twitter, αγωνίζεται από την Ουάσιγκτον όπου βρίσκεται για τα εθνικά μας θέματα. Και μάλιστα είναι αυτή που στηρίζει το Μενέντες, ή μάλλον το στήριζε ως τώρα. Έτσι. Υπάρχουν όχι δεκάδες, εκατοντάδες αναρτήσεις της που δείχνουν ότι στήριζε το Μενέντες. Πήρε συνέντευξη από τον Ζεμενίδη. Λένα Αργύρη, ακούστε, θα φάμε λίγο χρόνο, τι να κάνουμε. Υπάρχει η άποψη ότι η Άγκυρα δεν θα πάρει τα F-16 από τη ΣΥΠΑ, ότι αν η Άγκυρα δεν πάρει τα F-16 από τη ΣΥΠΑ, θα στραφεί σε επιπλέον ρωσικά συστήματα. Εσείς λέτε ότι αυτό δεν είναι ένα πραγματικό δίλημμα. Μπορείτε να μας εξηγήσετε το σκεπτικό σας? Λέει υπάρχει άποψη. Ποιανού είναι η άποψη? Τι άποψη? Είναι η ίδια άποψη με τον κύριο Συρίγου. Δηλαδή, ποιανού είναι η άποψη? Δεν πρέπει να την πει.
Και δεν είναι δίπλα η Αργύρη. Η Αργύρη είναι στην Ουάσιγκτον. Από ό,τι ξέρω, ο Συρίγος είναι εδώ. Πώς η θεωρία αυτή ουσιαστικά νομιμοποιεί τον εκβιασμό της Τουρκίας, λέει ο Ζεμενίδης. Δώστε μας τα F-16, αλλιώς θα αγοράσουμε ρωσικά αεροπλάνα. Αυτό δεν είναι ένα πραγματικό δίλημμα. Είναι το επιχείρημα που χρησιμοποιούν οι λομπίστες της Τουρκίας, τόσο οι επίσημοι όσο και οι ανεπίσημοι και οι απολογητές της. Δεν πρέπει να παρουσιάσουμε τα ρωσικά τζετ ως τη μόνη εναλλακτική που έχουν οι Τούρκοι. Δεν είναι έτσι. Να σας θυμίσω ότι μόλις το Σεπτέμβριο ο Ιμπραήμ Καλίν δήλωσε ότι η Τουρκία εξετάζει το ενδεχόμενο για Eurofighter Typhoons, τους τυφώνες. Άρα, όταν λέμε ότι η Τουρκία είτε θα πάρει αμερικανικά τζετ είτε ρωσικά, κάνουμε απλώς υποθέσεις. Και διατυπώνουμε την ίδια επιχειρηματολογία που χρησιμοποιούν οι υποστηρικτές της Τουρκίας στην Ουάσιγκτον για να πετύχουν τη συγκεκριμένη πώληση και αναβάθμιση. Μην ξεχνάτε άλλωστε ότι η Τουρκία δεν θα είναι έτοιμη να δεχτεί, ούτε υπάρχει καμία ένδειξη ότι μια διαφορετική κυβέρνηση στην Άγκυρα θα είναι έτοιμη να δεχτεί τους όρους που θα επιβάλλει το Κογκρέσο. Ερώτηση. Η θέση ότι αν η Άγκυρα δεν πάρει τα F-16 και θα πάρει ρωσικά αεροσκάφη δεν συνιστά πραγματικό δίλημμα, το είπαμε. Ερώτηση. Η επικρατούσα άποψη είναι πάντως ότι είναι προς το συμφέρον της Ελλάδας η Τουρκία να μπορεί να ελεγχθεί από τις ΗΠΑ. Και ένας τέτοιος έλεγχος μπορεί να ενισχυθεί εάν η Άγκυρα χρησιμοποιεί αμερικανικά όπλα. Διαφωνείτε? Πάλι το ίδιο σκεπτικό με τον Συρίγο. Επαναλαμβάνω, αυτή η εικασία δεν βασίζεται ούτε στην ιστορία ούτε στην παρούσα πραγματικότητα. Για ποιον ακριβώς αμερικανικό έλεγχο μιλάμε? Να σας θυμίσω ότι η Τουρκία χρησιμοποιεί αμερικανικά όπλα για την κατοχή της Κύπρου και για την αμφισβήτηση της ελληνικής κυριαρχίας στο Αιγαίο. Αυτά, κύριε Ζεμενή, δεν μπορούν να τα σκεφτούν οι άνθρωποι. Δανείζει τα F-16 στο Αζερβαϊτζάν για να πολεμήσουν εναντίον της Αρμενίας και του Αρτσάχ. Το ίδιο συμβαίνει και στη Συρία. Επίσης, σε σχέση με το επιχείρημα ότι η Τουρκία πρέπει να έχει F-16 αντί για ρωσικά, τι θα συμβεί αν πάρουν τα αναβαθμισμένα F-16, τα οποία διαθέτουν κοινή τεχνολογία με τα F-35, χωρίς να χρειαστεί να εγκαταλείψουν τους ρωσικούς S-400? Δεν θα τους έδινε αυτό την ευκαιρία να δοκιμάσουν τους S-400 έναντι της αναβαθμισμένης τεχνολογίας των F-16 και έτσι να κάνουν πιο ευάλωτα τόσο τα αναβαθμισμένα F-16 της Ελλάδας όσο και τον πιθανό στόλο των F-35? Αυτή δεν είναι μια καλά μελετημένη θέση? Λοιπόν, όχι, αυτή δεν είναι μια καλά μελετημένη θέση. Είναι προβληματική το ερώτημά σου. Τι ακριβώς προτείνεται, κύριε Ζεμενίδη? Είναι η επίσημη θέση του HALK, είναι ο οργανισμός που κάνει λόμπι, οι ΗΠΑ να εγκαταλείψουν την Τουρκία στα χέρια της Ρωσίας? Πουθενά δεν το λέει αυτός ο άνθρωπος. Κι όμως ταχώνουν εκεί. Φυσικά και όχι. Αλλά ξαναλέω, αυτή δεν είναι η επιλογή που έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Υπάρχει σύγκριση απόψεων μεταξύ των αναλυτών που ασχολούνται με την Τουρκία ότι οι ευρασιανιστές της χώρας έχουν επικρατήσει έναντι των Ατλαντιστών. Τα έχουμε πει αυτά. Έτσι, ακόμα και αν η στροφή της Τουρκίας προς τη Ρωσία δεν είναι ολοκληρωτική, είναι σαφές ότι η σχέση της με τη Δύση είναι συναλλακτικού τύπου και δεν βασίζονται σε κοινές αξίες και συμφέροντα. Η θέση του ΧΑΛΚ είναι ότι αν η Τουρκία θέλει να αποκαταστήσει την προνομιακή της σχέση με την Αμερικανική βιομηχανία όπλων, πρέπει να γίνει αξιόπιστος σύμμαχος του ΝΑΤΟ, να σεβαστεί τα δημοκρατικά και τα ανθρώπινα δικαιώματα και να χρησιμοποιεί αμερικανικά όπλα για να προωθεί τη Δυτική Συμμαχία και τις αξίες της και όχι να στρέφεται εναντίον τους. Ερώτηση. Επειδή όμως αυτές οι προϋποθέσεις που περιγράφεται δεν μπορούν να εκπληρωθούν σε αυτή τη φάση από την Τουρκία, μήπως τελικά οδηγηθεί στην αγορά ρωσικών αεροσκαφών χωρίς τους όρους που θα μπορούσαν να τεθούν στην περίπτωση πώλησης των F-16? Πάλι το ίδιο. Μια αγορά περαιτέρω ρωσικών οπλικών συστημάτων θα ήταν αντίθετη με τον νόμο ΚΑΤΣΑ και αυτό θα έθετε την Τουρκία υπό την πίεση ακόμα περισσότερων αμερικανικών κυρώσεων. Δεύτερον, ο στόλος της τουρκικής πολεμικής αεροπορίας αποτελείται εξ ολοκλήρου από F-16. Επομένως, η αντικατάστασή τους με ρωσικά αεροσκάφη θα ήταν μια εξαιρετικά δαπανηρή προσπάθεια και θα απαιτούσε μια δραστική επανεκπαίδευση των πιλότων της. Τέλος, το ΝΑΤΟ δεν θα επέτρεπε ποτέ τα ρωσικά τζετ να ενσωματωθούν στα συστήματα του ΝΑΤΟ, τα ραντάρ και όλα αυτά. Η στροφή της Τουρκίας στη ρωσική επιλογή θα έκανε τον δυνητικό ελληνικό ποιοτικό πλεονέκτημα από πλευράς αεροπορικής ισχύας ακόμα μεγαλύτερο. Ίσως μάλιστα να προσέθεται και ένα βραχυπρόθεσμο ποσοτικό πλεονέκτημα. Η μετάβαση από τα αμερικανικά μαχητικά αεροσκάφη θα απαιτούσε επίσης τον επανασχεδιασμό της πλατφόρμας για το εγχώριας παραγωγής μαχητικού αεροσκάφους της Τουρκίας, τον πραγματικό μακροπρόθεσμο στόχο. Για άλλη μια φορά, αυτό προσθέτει χρόνο και κόστος στις προσπάθειες της Τουρκίας και επιμικρύνει το περιθώριο οποιοδήποτε ελληνικού πλεονεκτήματος. Ας μην ξεχνάμε ότι την τελευταία φορά που η Τουρκία αντιμετώπισε περιορισμούς σχετικά με τη μεταφορά αμερικανικών όπλων, το Patriot, επέλεξε αντί των Patriot τα S-400.
αυτό δεν ήταν τελικά επωφελές για την Άγκυρα. Οι ΗΠΑ έχουν σημαντικό διαπραγματευτικό πλεονέκτημα και δεν θα πρέπει να συμφωνήσουν σε καμία πώληση F-16 χωρίς σημαντικά ανταλλάγματα και αλλαγή πολιτικής στην Τουρκία. Τελευταία ερώτηση. Υπάρχει σύγχυση για τους όρους που θέτει ο γερουσιαστής Μενέντες προκειμένου να δώσει το πράσινο φως για την πώληση F-16 στην Τουρκία. Ο γερουσιαστής Μενέντες δεν δήλωσε ποτέ ότι θα επέτρεψε την πώληση F-16 μόνο υπό την προϋπόθεση τερματισμού των υπερπτήσεων στο Αιγαίο. Αυτός είναι ένας από τους πολλούς όρους. Και ο γερουσιαστής Μενέντες δεν είναι ο μόνος που το πιστεύει αυτό. Δεν αποτελεί μειονότητα στην Ουάσιγκτον και στο Κογκρέσο όπως υποστηρίζουν οι Τούρκοι. Ο γερουσιαστής Ρις, στη συνέντευξη που πήρατε εσείς για την Καθημερινή, τοποθετήθηκε ξεκάθαρα για τα πολλά προβλήματα που πρέπει να επιληθούν προτού δοθεί το πράσινο φως σε μια τέτοια πώληση. Οι πολλές επιστολές από το Κογκρέσο προς την κυβέρνηση περιγράφουν τα πολλά προβλήματα. Ζήτημα των S-400, ένταξη Σουηδίας και Φινλανδίας στο ΝΑΤΟ, επιθετικότητα της Τουρκίας κατά των Κούρδων, συνεχιζόμενη κατοχή της Κύπρου με αμερικανικά όπλα. Όλα αυτά είναι ουσιαστικά προβλήματα πέρα από τα προβλήματα στο Αιγαίο. Λοιπόν, δεν θέλω πραγματικά, μπορεί να κάνουμε κάποιους σχολιασμούς, να υποθέσω τίποτα για τον οποιοδήποτε. Επειδή έχω υποστεί και εγώ κριτική και άδικη και πόσα χρόνια, δεν θέλω να κάνω κριτική σε κανέναν. Ότι ξέρω εγώ παίζει παιχνίδια κτλ. Αλλά κάνουμε διαπιστώσεις, έτσι. Δεν ξέρω, ίσως η κυρία Αργύρη να ήθελε με αυτές τις ερωτήσεις να δώσει την ευκαιρία στον κύριο Ζεμεδίδη να πει τα σωστά πράγματα που είπε. Πάντως οι ερωτήσεις δείχνουν κάτι. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Μέχρι αύριο να έχετε ένα καλό βράδυ όλοι σας. Όλες και όλοι. Καληνύχτα.